Καλησπέρα Αργύρης Ρεπούσκος, Άκης Μονιός. Λοιπόν, κύριε, νομίζω ήταν το πιο ελεύθερο παιχνίδι που έχω δει από εσάς στις δύο ομάδες. Και κατά δεύτερον, τα τέσσερα πρωταθλήματα του Άγγλ είναι εδώ σήμερα, έτσι δεν είναι? 2 και 2. Λοιπόν, δύο λόγια για το παιχνίδι. Πάμε εκεί. Το παιχνίδι ήταν σε πολύ καλό ρυθμό. Εντάξει, τα παιδιά έχουν πολύ περισσότερες ανάσεις από εμάς και παίξανε πολύ πιο ομαδικά. Κάναμε πολλά λάθη μέσα στο πρώτο ημίχρονο. Μπορέσαν να κερδίσουν μια καλή διαφορά. Εντάξει, από εκεί και πέρα, όπως είπες και εσύ, ήταν πολύ έντονο το παιχνίδι και ωραίο παιχνίδι, γιατί δεν υπήρχαν ούτε Τίποτα απολύτως. Τίποτα, δηλαδή το ευχαριστηθήκαμε όλοι. Δηλαδή ούτε φάουλ, δηλαδή άμα κοιτάξεις τα φάουλ είναι ελάχιστα. Λογικά βάσει της κατάστασης που βρίσκεται και η αντίπαλη ομάδα ήταν σαφώς καλύτερη από εμάς και μπόρεσε και πήρε την νίκη. Εντάξει, μπράβο στα παιδιά. Ήταν πολύ ωραίο παιχνίδι. Αργύρη, από την αρχή, δηλαδή από το πρώτο δεκάλεπτο ουσιαστικά άνοιξε διαφορά Άκη και δεν έκλεισε μετά. Ναι, δεν μπόρεσαν να την κλείσουν. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Τα παιδιά στο τρίτο δεκάλεπτο και μετά πολύ ανταγωνιστικά. Παρόλο τις απώλειες έχουν και δύο ομάδες, εξακολουθούν και παίζουν σαν πρωταθλητές. Τόσο τα παιδιά και τόσο εμείς. Αλλά μεγαλώνουμε. Τι να κάνουμε. Τελειώνουν και οι ανάσες. Ελπίζω καλή συνέχεια στα παιδιά. Υγιείς όλοι. Επίσης, και ένα πολύ καλό πρωτάθλημα. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ.